Η πιο προκλητική μουσική συνάντηση για το 2011. Ορφέας Περίδης, Human Touch. 5η, 27 Ιανουαρίου του 2011, στο Κολοράντο. Μια φωτοβολίδα μες στη νύχτα σκάει. Ο Ορφέας Περίδης, ένας από τους πιο αγαπημένους σύγχρονους τραγουδοποιούς της χώρας, συναντάται με τον Σταύρο Λάντσια, Γιώτη Κιουρτσόγλου και Ντέιβιτ Λίντς, κορυφαίες μουσικές προσωπικότητες της χώρας μας και ιδρυτές του θρυλικού συγκροτήματος Human Touch. Γνωστές επιτυχίες του Ορφέα Περίδη και νέο υλικό συναντά τους φάνκι ρυθμούς των Human Touch. Για πρώτη φορά μαζί. Η περιοδεία τους ξεκινάει από τη Ρόδο και τη μουσική σκηνή του Κολοράντο. Ορφέας Περίδης, Human Touch. Παίξε με στα χέρια σου σε σφαίρα, πετάμε ψηλά στον αέρα. Είσοδος στις 9 το βράδυ. Έναρξη προγράμματος στις 10:30. Προπόληση 12 ευρώ. Στην είσοδο 14 ευρώ. Κολοράντο. Κρατήσεις στο τηλέφωνο 22 410 75 120.